Καγόνες εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Το παιχνίδι που όλοι έχετε λατρέψει, όπως φαίνεται. Λοιπόν, θα πω βέβαια πιλιπάτρι, γιατί πάντα χάνω. Δεν είναι πολύ μου μαγισμένη. Δεν τα φανάζει με αυτά. Λοιπόν, πάμε όπως πάντα στα Teams, online. Να μπούμε σε ποιο, να μπούμε σε αυτό για να μην καθυστερούμε και πολύ. Ναι. Κάμουμε σε 2 λεπτάκι είμαστε με τους κόκκινους. Είμαστε 5-5-5. Είμαστε 15 άτομα μέσα, μπράβο. Απλώς ήθελα να σας πω. Θα κάνω βίντεο αληθείς. Θα κάνω βίντεο στο αρχικό μου κανάλι, το έχω παρατήσει εντελώς. Λόγος. Το κινητό μου έπεσε κάτω. Πήγα, την έτρεξα, τώρα αύριο θα είναι έτοιμη. Ίσως αύριο να μην κάνω βίντεο, γιατί παιδιά πιστέψτε με, είναι πάρα πολύ βαρετό να κάνεις ένα πάρα πολύ κουραστικό, πάρα πολύ κουραστικό να ανεβάζεις ένα βίντεο στο YouTube. Και ειδικά αν το κάνεις μεγάλο, μικρό, μετά να το κάνεις μοντάζ, να το κάνεις και αυτά και αυτά. Σε παίρνει σίγουρα 1-2 ωράκι. Έτσι κι αν είσαι εντάξει, εκτός ένα άλλο. Εμένα πάντως μου παίρνει 1-3 ώρες σίγουρα. Λοιπόν, επειδή και δουλεύω κιόλας, είναι πολύ... Είναι τα πράγματα, να βάλω εδώ τη φατσούλα, τα πράγματα είναι πολύ... έχουμε κρίση και τέτοια. Γι' αυτό θα πρέπει να δουλεύω καθημερινά. Λέω να βγάλω βίντεο σε 4 ημέρες. Όχι. Τέλος πάντων θα τα πούμε όλα αυτά. Θα δω πότε θα βγάλω. Εσείς απλώς αν είσαστε subscribe να με βλέπετε. Δεν έχεις και τι θα κάνω. Κάνω τώρα μέσω tablet μου. Ξεκίνησα από τα λυκεία. Λυκεία ρε μεν, λυκεία. Έκανα μια ανοιχτία και... Yolo swang, yolo swang. Oh, one mushroom. Oh, what a good love me like you. Χάκαρε. Χάκαρε ο άλλος ήχο. Πάω να σκοτώσουμε στον άλλο. Μαλακιά είναι. Πώς... Εδώ πέρα το σερβερ δεν σου βγάζει ποτέ μπλοκ και τέτοια πράγματα. Δεν πειράζει, πάρω τα μήλα. Ναι! Ναι! Όπως η μαμά μου. Λοιπόν, και... Θα... Λέω όμως να... Κάποιο άλλο, Αυτό δεν παίρνω τίποτα, δεν... Εκτός κι αν το... Όχι, σπαθί έχω... Δεν μου χρειάζεται. Ρεπ! Δεν πειράζει. Πω και πάμε! Ρεπ! Να μου κλάσεις τα αρχίδια μου πάω. Να μου τα κλάσεις. Μου και να σφάζω αρκετούς. Μείναμε 2 άτομα. Who's that? Γιατί τον άφησα. Άφησα την μπλε στο deathmatch. Μεγάλος.
Look where you are. Μα το παιδί αυτό καθόλου καλά αντανακλητικά τα τέλει και το κόλλο του. Το κόλλο του τα τέλει. It's the final countdown. Who's that? Που έχει πάει το check. Θα με τρελάνετε τώρα. Πολύ δύσκολο. Πεις. Στο τεστ πιστεύω να έχει κάτι όμως. Θα έκανα να είμαι να φτιάξω να προσπαθεί να... Κάτσε δεν έρθει και πριν. Minecraft με δουλεύεις. Συγγνώμη, θα παίξω έναν γύρο γιατί πρέπει... Έτσι θα είμαι αρκετά κουρασμένος. Θα προσπαθήσω να δω εκεί πέρα. Να πω στο έργο πλάνο. Έπειρο. Άσα. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο. Κάντε ένα like. Κάντε ένα like. Ένα subscribe. Και ένα ωραίο σχόλιο. Και ένα ωραίο σχόλιο. Και να ακολουθήσετε στο κανάλι. Γεια σας, φίλοι.